Πω ζέστη. Έψαπιες. Λένε πως μια εταιρεία για να είναι επιτυχημένη πρέπει να έχει 5 βασικά χαρακτηριστικά. Παράδειγμα, η ΕΨΑ. Τι έχει? Λειτουργεί εκτός Αθηνών, στην περιφέρεια, στο Βόλο, κοντά στο Βόλο, στην Αγριά. Απασχολεί εργαζόμενους, τους οποίους όχι μόνο δεν απέλυσε, τους έδωσε και αύξηση και προσέλαβε και άλλους μες στην κρίση. Έχει ένα προϊόν το οποίο το προτιμούν οι Έλληνες και ταυτόχρονα εξάγεται και πάει καλά η εξαγωγή. Χρησιμοποιεί προϊόντα ελληνικά μόνο για να το παράξει και ταυτόχρονα έχει κάνει μια καινοτομία. Όσοι υποφέρουν από ζάχαρο μπορούν να πίνουν άφοβα έψα γιατί έχει στέβια. Πώς τα καταφέρατε και δεν κλείσατε εσείς? Οι εταιρείες οι οποίες ήταν ίσως πιο μικρές, λιγότερο ανοιγμένες, οικογενειακές όπως είναι η δική μας, είχαν λιγότερες δυσκολίες νομίζω να αντιμετωπίσουν τώρα μέσα στην κρίση. Ήμασταν μια εταιρεία που ίσως και από τύχη μπήκαμε στην κρίση χωρίς δανεισμό, οπότε δεν είχαμε έτσι τη θηλιά της τράπεζας. Δεν θυσιάσαμε την ποιότητα και πιστεύουμε ότι ο καταναλωτής το εκτίμησε. Πείτε μου κάτι, το προϊόν είναι αυτό. Παίρνω ένα παράδειγμα εδώ. Ωραία. Πόσοι άνθρωποι δουλεύουν για να το παράξουν? Για να το παράξουν είναι περίπου, από τα σχεδόν 100 άτομα που είμαστε στην εταιρεία, είναι το 1/4 περίπου που ασχολείται με την παραγωγή. Το 1/4 είναι στην παραγωγή. Ναι. Οι άλλοι είναι στις διοικητικές υπηρεσίες και στην πώληση. Είναι οι πωλήσεις, είναι η αποθήκευση, διανομή, το κομμάτι του ποιοτικού ελέγχου, το οποίο μπλέκεται και αυτό στην παραγωγή, μοιράζεται. Διατίθεται από τη μία άκρη της χώρας στην άλλη. Σε όλη την Ελλάδα καταναλώνεται. Δεν είναι μόνο στην Νομίζω περιοχή της κεντρικής Ελλάδας, στην οποία έχουμε φτάσει φτάνει πλέον σε παντού. όλα τα σημεία. Το Ναι. βρίσκει κανείς σε όλα τα ράφια. Και στο εξωτερικό, ποιες χώρες το προτιμούν? Στο εξωτερικό έχουμε περάσει τις 20 χώρες αυτή τη χρονιά. Εντάξει, εκτός από την Κύπρο που ήμασταν αρκετά χρόνια και είναι η πιο οικία αγορά, έχουμε αρκετά χρόνια που δουλεύουμε πολύ καλά στην Αυστραλία. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ η ελληνική κοινότητα που είναι εκεί. Έχει δουλέψει αρκετά καλά η Γερμανία, επίσης λόγω της ελληνικής κοινότητας. Η μεταφορά δεν είναι πολύ ακριβή? Δεν είναι τραγικά ακριβή, όχι. Την καινοτομία αυτή με τη στέβια, πώς τη σκεφτήκατε? Θα έλεγα, δεν θέλω να κλέψω έτσι, δόξες άλλων. Είχε ξεκινήσει πιο πολύ από την αδερφή μου, ναι. Στον Βόλο που το είχε ψάξει βλέποντας πράγματα στο εξωτερικό. Η στέβια είχε δουλευτεί 2 χρόνια πριν κυκλοφορήσει από εμάς, που ήμασταν οι πρώτοι που βγάλαμε προϊόν με στέβια στην Ελλάδα. Τέλη του 2011 πήρε την έγκριση στην Ευρωπαϊκή Ένωση να κυκλοφορήσει σαν προϊόν και Μάρτιο του 2012 ήμασταν στην αγορά με έτοιμο προϊόν το οποίο είχαμε ήδη δουλέψει πάρα πολύ για 2 χρόνια. Δηλαδή, όποιος πάσχει από ζάχαρο δεν κινδυνεύει, μπορεί να πίνει άφοβα. Δεν επηρεάζει καθόλου το γλυκαιμικό δείκτη. Οι θερμίδες που έχει το προϊόν είναι ελάχιστες. Οπότε, φίλοι μου διαβητικοί καταναλώνουν άφθονη έψα light με πολύ λίγες θερμίδες. Η αλήθεια είναι ότι επειδή και εμένα η γεύση μου αρέσει, πολύ συχνά θα προτιμήσω μια λεμονάδα με στέβια από μια κλασική λεμονάδα. Είπαμε απασχολείται 100 ανθρώπους συνολικά. Σχεδόν, έτσι. ναι. Μέσα στην κρίση δεν απολύσατε και δώσατε και κάποιες αυξήσεις. Ο αριθμός των εργαζομένων έχει παραμείνει σταθερός συν ένα μικρό ποσοστό, συν 4-5%. Δηλαδή, ανοίξανε και κάποιες θέσεις καινούργιες. Κάποιες θέσεις έχουν αμοιφθεί παραπάνω, καμία θέση δεν είχε υποστεί μείωση μισθού. Προσπαθούμε πάρα πολύ να έχουμε τον κόσμο μας ευχαριστημένο και προσπαθούμε να κρατήσουμε αυτή την εικόνα της οικογενειακής επιχείρησης. Άρα είναι μύθος αυτό που κατά καιρούς λένε οι δανειστές και οι Έλληνες πολιτικοί, ότι η μείωση του μισθολογικού κόστους μπορεί να φέρει την ανάπτυξη? Αυτό ίσως να έχει να κάνει με άλλες εταιρείες πολυεθνικές που ίσως να έχουν σαν κίνητρο το χαμηλό εργατικό για να έρθουν να επενδύσουν στην Ελλάδα. Για εμάς που νιώθουμε τόσο πολύ το οικογενειακό, θεωρούμε ότι αν κόψουμε χρήματα από τον εργαζόμενό μας, ο οποίος μένει 2 δρόμους παραπέρα, τα ίδια χρήματα αυτά θα λείψουν από την αγορά η οποία μας γυρίζει χρήματα πάλι πίσω. Είναι ένας κύκλος. Αν δηλαδή έχει πέσει στο μισό το εισόδημα του εργαζομένου που είναι στην περιοχή, δεν θα αγοράσει το παιδί πορτοκαλάδα. Δεν θα αγοράσει
του διπλανού, τη διπλανή εταιρεία. Δεν θα κυκλοφορήσει το χρήμα. Δεν νομίζουμε δηλαδή ότι αυτό το πράγμα θα μας έδινε εμάς, τουλάχιστον με τον τρόπο που δουλεύουμε, θα προσέφερε κάτι. Θέλω να σας ρωτήσω ακόμη το εξής. Επειδή μιλάμε διαρκώς στην Ελλάδα για ανάπτυξη και εσείς αντέξατε μέσα στην κρίση και πήγατε και καλύτερα. Εάν είναι να δώσετε μια συμβουλή ή μια γνώμη σε Έλληνες που πειραματίζονται, ομάδες νέων ανθρώπων, να παράξουν ελληνικά προϊόντα, τι θα τους λέγατε να προσέξουν? Στο φτηνό δεν μπορούμε να κερδίσουμε. Με τα μεγέθη που έχουμε στην Ελλάδα, δεν υπάρχει περίπτωση να κερδίσουμε. Το νιώθουμε τον ανταγωνισμό στην Τουρκία. Όταν θα έρθει, ας πούμε, ένας υποψήφιος πελάτης στο περίπτερό μας στο εξωτερικό και θα μας πει: έχω την τάδε προσφορά από την Τουρκία, μπορείτε να δώσετε κάτι καλύτερο. Δεν ασχολούμαστε. Δεν υπάρχει περίπτωση να χτυπήσεις τα κόστη της Τουρκίας και ο άνθρωπος που σου λέει αυτό δεν τον ενδιαφέρει η ποιότητα. Όταν κοιτάζει κάποιος απλά την τιμή, η ποιότητα είναι διάφορη. Εμείς είμαστε ακριβώς το ανάποδο. Κοιτάμε να πάμε την ποιότητα όσο πιο ψηλά γίνεται και αφού φτάσουμε εκεί, να κοιτάξουμε πόσο μπορούμε να κατεβάσουμε το κόστος, να το κάνουμε λογικό. Όχι όμως μαζί με το κόστος να κατεβάσουμε και την ποιότητα. Άρα λοιπόν απευθυνόμαστε σε πελάτες σε όλο τον κόσμο που ψάχνουν την ποιότητα. Σαφέστατα. Εξάλλου και οι τιμές δεν νομίζω ότι είναι δραματικά μικρότερες ενός προϊόντος από την Τουρκία ή από την Αίγυπτο. Ούτως ή άλλως το αναψυκτικό είναι ένα προϊόν σε απόλυτη κλίμακα φτηνό. Δηλαδή, μια διαφορά που ακούγεται μεγάλη της τάξης του 30%, ένα εισαγόμενο προϊόν να είναι 30% ακριβότερο από ένα που παράγεται, ας πούμε, στην Αίγυπτο, μιας και είπαμε. Σε απόλυτη κλίμακα όμως αυτό μπορεί να είναι κάτι λιγότερο από 10 cents του ευρώ. Οπότε δεν είναι ένα νούμερο το οποίο θα αποτελέσει ανασταλτικό παράγοντα στον αγοραστή. Στους νέους που θέλουν να επενδύσουν λοιπόν στη χώρα τους, λέτε να στοχεύσουν στην ποιότητα. Στο κράτος τι λέτε? Πώς μπορεί να μας διευκολύνει το κράτος ή πώς μπορεί να μας εμποδίζει, αν μη τι άλλο? Θα το πω με το ανέκδοτο που έλεγε ένας φίλος μου, πάλι από το χώρο, να μην μας κουνάει τα δοκάρια. Δηλαδή, προσπαθούμε να παίξουμε μπάλα σε ένα δύσκολο γήπεδο. Έχουμε λιγότερους παίκτες, αλλά πιστεύουμε ότι είμαστε καλοί παίκτες. Αλλά όταν πάμε να σκοράρουμε, αν όλος μετακινεί τα δοκάρια, δεν γίνεται να κερδίσεις. Εμείς θέλουμε σταθερότητα, δεν ζητάμε συγκεκριμένα πράγματα. Ζητάμε αυτά που είναι να είναι σταθερά, να μην μας αλλάζουν κάθε χρόνο. Να μην έχουμε το ερωτηματικό αν θα έχουμε το ίδιο ΦΠΑ τον άλλο χρόνο, αν θα έχουμε το ίδιο περιβάλλον, αν θα έχουμε τις ίδιες προκαταβολές, αν θα έχουμε τις ίδιες εργατικές εισφορές. Να ξέρουμε ότι αυτά είναι και πορευόμαστε για 5 χρόνια με αυτά και προσπαθούμε να φέρουμε καλά αποτελέσματα με αυτά τα δεδομένα. Πλέον και μία τάση για εξωστρέφεια που παλιότερα δεν ήταν τόσο έντονη. Έψαπιες.